Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Όπως είχα υποσχεθεί, θα κάνουμε κάθε Παρασκευή ένα βίντεο την εβδομάδα, δηλαδή ουσιαστικά. Ελπίζω να ακούγεται πιο καλά ο ήχος σε σχέση με από τι λέω, σε σχέση με την προηγούμενη φορά που είχα τον ανεμιστήρα. Από χτες έχει πιάσει μια πιο καλή δροσιά, μια δροσιά μάλλον, όχι πιο καλή δροσιά, μια δροσιά στον καιρό, οπότε είμαστε πιο καλά, αρκετά καλύτερα, πολύ καλύτερα ίσως να λένε άλλοι. Τέλος πάντων, από ό,τι έχετε καταλάβει θα μιλήσω για Παναθηναϊκό, ουδέτερα πάντα και αντικειμενικότατα. Θα τοποθετηθώ στο θέμα του Παναθηναϊκού, θα προσπαθήσω να βάλω λύσεις ή μάλλον να προσπαθήσω να να προσπαθήσω να μπω στο μυαλά όλου του κόσμου και των φίλων του Παναθηναϊκού και όλων των υπόλοιπων ομάδων και να τους πω τι έχει με τον Παναθηναϊκό, πώς έχουν τα πράγματα μάλλον με τον Παναθηναϊκό. Ακούστηκαν κάτι σκυλιά λίγο, δεν μου φάνηκε. Τέλος πάντων, καταλάβατε λοιπόν τι θα πούμε στο σημερινό βίντεο. Μείνετε κοντά μας, αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Καταρχάς, εδώ και νομίζω 2 εβδομάδες υπήρχε μια πάρα πολύ σημαντική πρόταση του Δημήτρη Γιαννακόπουλου προς τον Γιάννη Αλαφούζο. Τι έχω να πω πάνω σε αυτό? Έχω να πω πως εγώ πίστευα ότι άμα την ΠΑΕ την αγόραζε ο κύριος Δημήτρης Γιαννακόπουλος, θα υπήρχαν ίσως να είχε λήξει, ίσως έτσι επαναλαμβάνω, η κρίση αυτή που πάει στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Θα έβαζε το χρήμα, αγαπάει την ομάδα, είναι τρελαμένος με την ομάδα. Δεν ξέρω αν τα έσοδα από τον μπάσκετ είναι πιο πολλά από τα έξοδα στο μπάσκετ, αλλά δεν τον ενδιαφέρει. Γιατί αγαπάει πάρα πολύ την ομάδα, είναι φανατικός, είναι τρελαμένος και το ξέρουν όλοι. Δεν βρήκαν τη λύση. Με 2 ραντεβού, στο πρώτο του ραντεβού, αν δεν απατώμε την Κυριακή την προηγούμενη, δεν βρέθηκε κάποια λύση. Και ξανά το ραντεβού ανανεώθηκε για τη Δευτέρα, που πάλι δεν βρέθηκε κάποια λύση. Από εκεί πέρα υπήρξαν πάρα πολλά προβλήματα στους φίλους Παναθηναϊκού που ζητούν εδώ και μήνες, 4-5 μήνες, την πάτηση του Γιάννη Αλαφούζου, και όσο περνάει ο καιρός τη ζητούσαν και εντονότερα. Δηλαδή με κάποια hashtags και γενικά σχόλια πάρα πολλά στα social media, στο Twitter, πιο πολύ εγώ ξέρω, και στο Instagram και στο Facebook, ακόμα λιγότερο, παντού όσο μπορούσαν διώχναν και καλακρίνανε τον Γιάννη Αλαφούζο. Εγώ, πώς κατάφερα και τον διαλογούσα όλο αυτόν τον καιρό. Έχει βοηθήσει το ομάδα του Παναθηναϊκού από τη χειρότερα. Τον έχει βοηθήσει όλα αυτά τα χρόνια να μην μπες στη γάμα εθνική. Δηλαδή, οι πρώτες γκρίνιες άρχισαν πριν 5-6 μήνες και... Αλλά εγώ δεν ήμουν τόσο. Ήμουν πιο επικής μαζί του και θεώρησα ότι αυτό έχει κάνει αρκετά πράγματα για την ομάδα. Έχει βοηθήσει την ομάδα από τα χειρότερα, από το να πέσει κατηγορία, πάρα πολλά πράγματα. Αλλά πλέον δεν πήγαινε άλλο. Πραγματικά έβλεπες ότι δεν έβγαινε για 2 μήνες περίπου. Δεν είχε βγει για συνέντευξη, μην πω 3. Δεν έβγαινε γενικά να πει την αλήθεια. Δεν έβαζε λεφτά στην ομάδα όσα θα έπρεπε. Όμως και πάλι, αυτός ο άνθρωπος κατάφερε και κάνει κάποιες πολύ καλές μεταγραφές. Πρόσθεσε τον Μουνιέρ, τον Λουτσιάν, τον Τζάβες, έβαλε χρήμα στην ομάδα και θα ξεπληρώσει και τα 20 εκατομμύρια από τα 80, αν δεν απατώμε, που χρωστάει η ομάδα του Παναθηναϊκού. Τώρα, έφυγε από την ομάδα, παραιτήθηκε, έκανε το σωστότερο που θα μπορούσε να κάνει στην προκειμένη περίπτωση. Δεν πήγαινε άλλο. Άμα ήξερε ότι μπορούσε να βοηθήσει και μπορούσε, νομίζω ότι έχει τη δυνατότητα να βοηθήσει. Εντάξει, είπαμε, δεν είναι και ο πιο εκατομμυριούχος, αλλά θα μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω, έτσι. Δηλαδή, δεν βοήθησε την ομάδα τώρα τελευταία καθόλου. Το τελευταίο τρίμηνο δεν βοήθησε αρκετά την ομάδα. Θα μπορούσε όμως να την στηρίξει όσο τουλάχιστον χρειάζονταν. Έστω και λιγότερο από το κανονικό. Δεν το έκανε όμως. Θα μπορούσε να είχε προσθέσει κάποια λεφτά που δεν τα πρόσθεσε ο Παναθηναϊκό και τα πρόσθεσε
στο Sky και σε πολλούς άλλους παράγοντες. Δεν ξέρω, εφημερίδες, δεν ξέρω και τι άλλο έχει. Δεν ενδιαφέρθηκε καθόλου για την ομάδα και ενδιαφέρθηκε πιο πολύ για το Sky, ειδικά για το Sky και για τους άλλους, τις άλλες εταιρείες, όχι οργανισμούς, τις άλλες εταιρείες που έχει. Οπότε κάνει το σωστότερο αυτή την προκειμένη περίπτωση, αφού γνώριζε και ο ίδιος ότι δεν μπορεί να συνεχίσει να ανταπεξέλθει στην ευθύνη στο να είναι κάποιος πρόεδρος. Δεν το είπα πολύ καλά, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Για μένα δύο είναι τα πιο σημαντικά πράγματα. Ένα, ότι εφόσον πρέπει να ήξερε ότι δεν μπορούσε να βοηθήσει πλέον την ομάδα, δεν βγήκε πολύ πιο νωρίς, κάνα δύο μήνες πριν, στα μέσα της μεταγραφικής περίοδου και πιο πίσω, να βγει και να πει φεύγω. Και να έρθει κάποιος άλλος πρόεδρος, παράδειγμα ο Γιαννακόπουλος, δεν ξέρω αν ενδιαφέρονταν τόσο πολύ, αλλά και πάλι ενδιαφερόταν για το PAO Foundation, και να υπάρξουν ίσως πιο σωστές μεταγραφές, ίσως σε πιο σωστό χρονικό σημείο, και να μην υπάρχει όλο αυτό το μπάχαλο και οι τρεις αγωνιστικές χωρίς κάποιον βαθμό, κανονικά δύο βαθμοί, ξέρετε, μείον δύο κτλ. Το δεύτερο πιο σημαντικό πράγμα είναι ότι δεν μάθαμε ποτέ για ποιο λόγο δεν υπήρξε η σωστή συμφωνία Αλαφούζου Γιαννακόπουλου. Πιθανόν θα ήταν για τα οικονομικά, κάτι που συνήθως σε τέτοιες περιπτώσεις δεν το λένε στον κόσμο. Αλλά μας φαίνεται λίγο περίεργο, γιατί ο Γιαννακόπουλος έδειχνε σίγουρος ότι θα τα βρει πάρα πολύ καλά στα οικονομικά με τον Γιάννη Αλαφούζο και εμείς και περιμέναμε να υπάρξει ένας καλός Παναθηναϊκός, έτσι, κάτι που δεν έγινε τελικά. Τέλος για αυτά που θέλω να πω για τον Παναθηναϊκό. Τέλος, θέλω να σας πω μερικά πράγματα που θα αλλάξουν έτσι λίγο το κανάλι. Θα είναι το γεγονός ότι έχουμε ένα πίνακα πλέον, δεν έχει συναρμολογηθεί και θα μας βοηθήσει στο να πολλές φορές θα κάνουμε επεισόδια που θα φτιάχνουμε, ξέρω εγώ, ειδικά του Ολυμπιακού για το μάτς με την Μπαρσελόνα π.χ. και τέτοια πράγματα, και θα είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήθελα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας και subscribe.